Τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι η Ελλάδα βρίσκεται στα πρόθυρα να γίνει η νέα δύναμη της Ευρώπης στη Μεσόγειο? Για δεκαετίες η ιστορία της Ελλάδας φαινόταν παγωμένη στο χρόνο. Οι παραλίες της κάρτας ήταν τέλειες, οικονομικοί αγώνες και μεγαλόπνοες υποσχέσεις που δεν υλοποιήθηκαν ποτέ. Αλλά σήμερα, αυτή η ίδια αποβάθρα θα μπορούσε να γίνει το σημείο 0 για την επόμενη οικονομική επανάσταση της Ευρώπης. Αυτή τη στιγμή οι παγκόσμιοι ισχυροί παίκτες ρίχνουν δισεκατομμύρια σε ένα στοίχημα, ότι η Ελλάδα, ναι, η Ελλάδα, θα μπορούσε να γίνει η πιο στρατηγική σημασίας χώρα στην Ευρώπη. Και δεν είναι μόνο λόγω της απίστευτης αρχαίας ιστορίας της, αλλά και λόγω της θέσης της στο χάρτη. Ολοκαίνουρια τεράστια εμπορική διαδρομή διαμορφώνεται σε όλες τις υπήρους και η Ελλάδα βρίσκεται ακριβώς στο κρίσιμο άκρο της, σημείο της. Μιλάμε για τον έλεγχο της ροής των πάντων, από τα smartphones που χρησιμοποιούμε καθημερινά μέχρι το καύσιμο υδρογόνο που θα μπορούσε να τροφοδοτήσει το μέλλον. Αλλά αυτό που είναι πραγματικά ενδιαφέρον είναι ότι η Ελλάδα έχει ξαναβρεθεί εδώ. Θυμάστε την άνθηση μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες που κατέρευσε, ή τα πακέτα διάσωσης της ΕΕ που συνοδεύονταν από σκληρούς κανόνες? Αυτή τη φορά όμως τα διακυβεύματα είναι πολύ υψηλότερα, οι εμπλεκόμενοι παίκτες είναι μεγαλύτεροι και η τεχνολογία είναι πολύ πιο προηγμένη. Ωστόσο, ένα μεγάλο ερώτημα εξακολουθεί να αιωρείται στον αέρα. Από τη διαλυμένη οικονομία στον μεσίτη εξουσίας. Η iMac Game Changer. Ας κάνουμε zoom σε αυτό που εκτιλήσεται αυτή τη στιγμή. Φανταστείτε τον εαυτό σας ως μεγιστάνα της ναυτιλίας στη Βομβάη. Έχετε δύο επιλογές. Α. Να περάσετε τα εμπορεύματα μέσω του υπερφορτωμένου Σουέζ, πληρώνοντας υψηλές τιμές και διακινδυνεύοντας καθυστερήσεις, ή Β. Να δρομολογήσετε μέσω ενός νέου διαδρόμου υψηλής ταχύτητας που απορρίπτει το φορτίο σας στην Ελλάδα, όπου εκτοξεύεται βόρεια με εξειδικευμένες σιδηροδρομικές γραμμές πριν καν οι ανταγωνιστές σας περάσουν το κανάλι. Πρόκειται για τον iMac, τον οικονομικό διάδρομο Ινδίας, Μέσης Ανατολής, Ευρώπης. Όχι για κάποια αφηρημένη ιδέα σε ένα συμβούλου. Ένα από τα πιο πολυσύχναστα σημεία εισόδου της Ευρώπης. Υφίσταται ήδη μια μεταμόρφωση, που χρηματοδοτείται από την Κίνα, αυξάνοντας τη χωρητικότητα και την αποδοτικότητα. Και στη Βόρεια Ελλάδα, η Αλεξανδρούπολη μετατρέπεται σε έναν πραγματικό ενεργειακό κόμβο, που θα διαδραματίσει κρίσιμο ρόλο στην εξασφάλιση του ασφαλούς ενεργειακού εφοδιασμού της Ευρώπης. Εν τω μεταξύ, το ΔΝΤ προβλέπει τώρα ότι η Ελλάδα θα μπορούσε να δει το ΑΕΠ της να αυξάνεται κατά περίπου 1,5% κάθε χρόνο, γεγονός που θα οδηγήσει σε μια τεράστια όθεση της οικονομίας της ύψους 70 δισεκατομμυρίων ευρώ τα επόμενα χρόνια. Νέες βιομηχανίες αναδύονται με ρυθμό που δεν έχει ξαναδεί η ελληνική γραφειοκρατία. Αλλά εδώ είναι το σκληρό χάπι που πρέπει να καταπιεί κανείς. Οι δυνατότητες δεν διαρκούν για πάντα. Η Ελλάδα, μεγαλύτερο εμπόδιο της Ελλάδας, δεν είναι εξωτερικές δυνάμεις όπως η Τουρκία ή οι παγκόσμιοι οικονομικοί αντίξωοι άνεμοι. Είναι η αργοκίνητη γραφειοκρατία της, η ατελείωτη αναμονή για άδειες και οι κυβερνητικές υπηρεσίες. Είναι σαν η Ελλάδα να έχει αυτό το μοναδικό ταλέντο να παίρνει καταπληκτικές ευκαιρίες και με κάποιο τρόπο να τις μετατρέπει σε απογοητευτικά τι θα μπορούσε να γίνει. Ο κόσμος δίνει στην Ελλάδα αυτή την ευκαιρία που δίνεται μία φορά στη ζωή. Αλλά κάθε ευκαιρία έχει ημερομηνία λήξης. Και αυτό δεν έχει να κάνει μόνο με το να γίνει η Ευρώπη αποθήκη, αλλά και το δωμάτιο ελέγχου της. Η μόνη διαφορά είναι ότι κάποιος αποθηκεύει αγαθά, ο άλλος θέτει τους κανόνες.